Φούστη, ποιος το πήρε πάλι τα σανσέρ? Ναι, σε ακούω. Πού πάτε? Κάτω. Κοπέλα μου, καταλαβαίνεις εγώ τι σου λέω. Ναι, το θέμα είναι όμως ότι ήταν μέσα στο Facebook και αυτή και αυτός και αυτή τη μίλησε. Και αυτός μετά, κατάλαβα γιατί. Αυτός μετά της κούντιξε, κάτι που δεν κατάλαβα. Και μετά της μίλησε κιόλας. Πώς θα μου ρωτάμε πάλι κάμα τώρα? Είναι σωστό κουμπί, δεν μπορείτε να απαντήσετε. Δεν φταίω εγώ, μας καλούνε, ξέρετε. Ναι, εντάξει, δικαιολογίες. Ναι, έλα. Θα σου πω. Γιατί δεν δικαιολογείς, δεν καταλαβαίνω. Ναι, σε χάνω όμως λίγο. Ναι. Άντρες. Δεν πες. Μαθαίνουμε εκεί πέρα το Facebook, το POK και πάνε και μιλάνε σε όλες, Καταλάβατε? Βέβαια. Θεέ μου, δεν θα φτάσω ποτέ. Αφήστε, θα το κάνω εγώ. Εντάξει, θα το κάνω εγώ. Ναι, βέβαια. Σιγά να φτάσουμε ποτέ με τη δικιά σας τακτική. Ναι, εντάξει, οκ. Έχουμε ένα υπέροχο ασανσέρ, το οποίο χρειάζεται μια πιο καλή συντήρηση. Γιατί άμα το δει κάποιος εδώ πέρα που είναι φαγωμένο, τι θα πει? Φέρνουμε επισκέπτες εδώ μέσα. Πρέπει να είναι πάντα όλα συνδυασμένα. Δεν πληρώνω εγώ εδώ πέρα το είναι και έτσι. Και ούτε τα κοινόχρηστα για να μην τα φτιάχνουν. Ξέρετε ποιος είναι ο διαχειριστής? Βέβαια, πού να ξέρετε. Και εσείς ανεύθυνος είστε. Σαφώς. Α, Θεέ μου. Τι ακριβώς λέει εδώ στην ώρα? Τίποτα, και εγώ στα τα δικά μου. Άντε, φιλάκια. Everybody's talking about the new sound, funny, but it's still rock and roll to me.